31 Αυγούστου. Τα κενά των διευθυντών που θα προκύψουν έχει λάβει υπόψη του το Υπουργείο πώς θα αντικατασταθούν. Οι πίνακες για τους διευθυντές των σχολικών μονάδων λήγουν 31 Ιουλίου. Λιγότερο από 30 μέρες. Όχι σε 3 μήνες, σε λιγότερο από 30 μέρες. Και τι ακριβώς έχει πράξει? Να θυμηθούμε το γεγονός ότι δεν έχουν περάσει τα ΚΠΑ, δεν έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Να θυμηθούμε ότι τα ΚΕΔΑΣΥ έχουν βαλτώσει, δεν έχουν προχωρήσει η επιλογή των προϊσταμένων. Να θυμηθούμε ότι θα έπρεπε να έχει ξεκινήσει η διαδικασία επιλογής των στελεχών εκπαίδευσης, μια προετοιμασία αφού ολοκληρώνεται. Και σε όλα αυτά είμαστε στο 0. Τίποτα από όλα αυτά δεν γίνεται. Και θα ξεκινήσει η χρονιά και θα έχουμε καραμπόλες με τεράστια προβλήματα σε συναδέλφους οι οποίοι υπηρετούν. Και τέλος, θα ήθελα να ολοκληρώσω με το εξής. Αυτά τα ζητήματα τα οποία σημείωσα και ανέφερα δεν έχουν καμία παραταξιακή χρειά. Είναι κοινά προβλήματα όλων των εκπαιδευτικών. Αυτά πρέπει να μας ενώνουν. Και αυτά πρέπει να αποτελέσουν και την καρδιά του συνεδρίου. Κάθε συνέδριο πρέπει να ολοκληρώνεται με 5 συγκεκριμένες διεκδικήσεις. Ή και παραπάνω, αλλά συγκεκριμένες. Με συγκεκριμένους στόχους, με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, με σχέδιο δράσης και με δημόσιο απολογισμό στο επόμενο συνέδριο. Είχαμε βάλει αυτούς τους στόχους, προσπαθήσαμε, καταφέραμε τι δεν καταφέραμε και για ποιο λόγο δεν το καταφέραμε. Αυτό είναι η λογοδεσία. Το μεγαλύτερο χρέος μας είναι να φύγουμε έχοντας αποδείξει στους εκπαιδευτικούς ότι η ΟΛΜΕ μπορεί να τους εκπροσωπεί. Δεν μας ενώνει η κομματική μας ταυτότητα, μας ενώνει η ευθύνη απέναντι στον εκπαιδευτικό. Αν από αυτό το συνέδριο φύγουμε με 5 συγκεκριμένες διεκδικήσεις που θα υπηρετήσουμε όλοι μαζί, τότε θα έχουμε τιμήσει το καταστατικό μας. Εγώ θέλω να φύγω από αυτό το συνέδριο έχοντας την βεβαιότητα ότι έστω μία φορά βάλαμε πάνω από τις παρατάξεις των εκπαιδευτικών. Αυτό είναι το χρέος μας. Ευχαριστώ πολύ.